Γεια σας, σε αυτό το βίντεο θα εστιάσω στο σημείο που μάλλον δείχνει τη βλάβη. Πατώντας μία φορά τον άξονα από το σερβοόφρενο, δουλεύει η υποβοήθηση, αλλά με το πρώτο πάτημα χάνεται και όπως θα δείτε εδώ στη μέτρηση της υποποίησης, με το πρώτο πάτημα θα μηδενίσει, ενώ δεν θα έπρεπε να χαθεί η υποποίηση. Δεν θα έπρεπε να επικοινωνούν οι δύο θάλαμοι, ο θάλαμος υποποίησης και ο θάλαμος που επικοινωνεί με τον ατμοσφαιρικό αέρα όταν πατάμε το πετάλ. Λοιπόν, για να το δούμε, βάζω την αντλία καινού σε λειτουργία, πατάω και όπως βλέπετε πέφτει η υποποίηση και το επόμενο πάτημα μέχρι να ξαναπιάσει πάλι περίπου τα -15 psi δεν δουλεύει το πεντάλ. Πιθανότατα η βλάβη είναι στη poppet valve που επικοινωνία των δύο θαλάμων. Στο πρώτο πάτημα δουλεύει η υποβοήθηση, στο επόμενο δεν δουλεύει, οπότε μάλλον φταίει η βαλβίδα επικοινωνίας των δύο θαλάμων. Δεν κρατάει το κενό πατώντας το πετάλ.